Εκλεκτοί, ετοιμαστείτε να προστατεύσετε την οικογένειά σας από εξαιρετικά θαύματα. Η πραγματικότητά σας βρίσκεται στο κατόφλι μιας βαθιάς μεταμόρφωσης. Αυτό δεν είναι μια απλή άσκηση της νύχτες της 21ης και 22 Δεκεμβρίου. Ένα γεγονός τεράστιας αρχαίας δύναμης πρόκειται να ξεδιπλωθεί. Αυτή δεν είναι μια οποιαδήποτε πανσέλινος. Είναι η κορύφωση ενός σημαντικού καρμικού κύκλου που ξεκλειδώνει μια πνευματική πύλη, μια κοσμική πύλη απίστευτης έντασης. Πράξεις, οι σκέψεις και οι επιλογές σας μέσα σε αυτό το κρίσιμο διάστημα 48 ωρών θα έχουν αντίκτυπο πολύ πέρα από το 2025, διαμορφώνοντας την επόμενη δεκαετία της ζωής σας. Μπορεί να το απορρίψουν ως ένα απλό αστρονομικό φαινόμενο, παρουσιάζοντας διαγράμματα και γραφικές παραστάσεις, όμως η κρυμμένη πνευματική αλήθεια, που δεν είναι γνωστή στις μάζες, αποκαλύπτει ότι πρόκειται για μια θεϊκή επανεκκίνηση, μια κοσμική αναμέτρηση, όπου το πέπλο μεταξύ των κόσμων λεπταίνει, επιτρέποντας σε εκλεκτούς όπως εσείς, εκείνους που αισθάνονται την έλξη και αντιλαμβάνονται την αλλαγή, να έχουν πρόσβαση σε νέα θαύματα που αλλάζουν την πραγματικότητα. Αυτή είναι η αποκλειστική σας ευκαιρία, η τελευταία κλίση πριν η πύλη ανοίξει με ενέργεια που είτε θα σας ανυψώσει στο υψηλότερο πεπρωμένο σας, είτε θα σας περιορίσει σε παλιά μοτίβα έλλειψης, απογοήτευσης και σύγχυσης. Επομένως, προετοιμαστείτε πάνω απ' όλα. Χρειάζομαι τη δέσμευσή σας σε αυτό το ταξίδι. Κάντε like σε αυτό το βίντεο τώρα για να δείξετε την ανοιχτότητα και την ετοιμότητά σας στο σύμπαν. Εγγραφείτε στο Holiday για την κρίσιμη καθοδήγηση που θα μοιράζομαι καθημερινά τις επόμενες εβδομάδες για να πλοηγηθείτε σε αυτή την αλλαγή. Κάντε το τώρα. Είναι ένα διαπραγμάτευτο βήμα στην προετοιμασία του ενεργειακού σας πεδίου για μήνες, ίσως ακόμη και χρόνια. Το έχετε νιώσει, έτσι δεν είναι, τη βαθιά, ακλόνητη αίσθηση ότι προορίζεστε για κάτι περισσότερο. Παράξενες συγχρονικότητες, επαναλαμβανόμενοι αριθμοί όπως το 11 και 11 που εμφανίζονται καθώς συλλογίζεστε τον αληθινό σκοπό σας, ανήσυχες νύχτες και ζωντανά όνειρα πιο αληθινά από την πραγματική ζωή. Αυτό δεν είναι φαντασία, είναι το ξυπνητήρι της ψυχής σας που χτυπά πιο δυνατά από ποτέ καθώς πλησιάζει αυτή η στιγμή. Η συντονισμένη συχνότητα του Σούμαν, ο ίδιος ο καρδιακός παλμός του πλανήτη μας, αυξάνεται ακανόνιστα, ένα πλανητικό σύμπτωμα αυτής της τεράστιας ενεργειακής εισρωής. Αυτή η τελευταία πανσέλινος δεν είναι ένα απαλό παθητικό φως, είναι μια ενεργή, ευφυής, υψηλή συγκέντρωση ακτίνα ενέργειας 5D, σχεδιασμένη από τον κόσμο για ριζική πνευματική χειρουργική επέμβαση σε όσους είναι προετοιμασμένοι. Είναι εδώ για να κόψει τους καρμικούς δεσμούς, να ενεργοποιήσει το αδρανές DNA, να εξαγνίσει τα τραύματα των προγόνων και να σας ευθυγραμμίσει με μια χρονική γραμμή θαυμάτων που προηγουμένως μόνο ονειρευόσασταν. Η κρυμμένη αλήθεια είναι ότι έχετε τη δύναμη να συνδημιουργήσετε συνειδητά με αυτή την ενέργεια. Δεν είστε παθητικοί παρατηρητές, αλλά θεϊκοί αρχιτέκτονες της αφύπνισης σας. Πρέπει όμως να είστε σκόπιμα συγκεντρωμένοι και να γνωρίζετε τα 9 συγκεκριμένα θαύματα που είναι διαθέσιμα και πώς να τα διεκδικήσετε. Το να αγνοήσετε αυτό το κάλεσμα δεν είναι επιλογή για έναν εκλεκτό, όπως ένας καπετάνιος που αγνοεί έναν φάρο σε μια καταιγίδα. Αυτή είναι η καθοδήγησή σας, το φως σας. Ας ξεκινήσουμε αυτό το ιερό έργο. Το πρώτο θαύμα ήδη αναδεύεται μέσα στο ενεργειακό σας πεδίο, οπότε μην καθυστερείτε. Το πρώτο τεράστιο θαύμα που καλείστε να ενεργοποιήσετε είναι η μεγάλη εκαθάριση της σκιάς, το πιο κρίσιμο θεμελιώδες θαύμα που εξηγεί γιατί πολλοί θα βιώσουν έντονη συναισθηματική αναταραχή κατά τη διάρκεια αυτών των 2 ημερών, εκλαμβάνοντας την ως χάος, ενώ στην πραγματικότητα είναι μια θεϊκή κάθαρση. Η σκιά σας είναι η συσσόρευση κάθε φόβου, κάθε τραύματος του παρελθόντος, κάθε περιοριστικής πεποίθησης και κάθε κομμάτι προγονικού τραύματος που είναι αποθηκευμένο στο ενεργειακό σας σώμα, το αόρατο βάρος που έχετε κουβαλήσει για πολλές ζωές. Η σεληνιακή συχνότητα αυτής της πανσελήνου λειτουργεί σαν ένα κοσμικό σόναρ που ανιχνεύει αυτές τις πυκνές κρυμμένες ενέργειες, φέρνοντάς τες βία στην επιφάνεια για να γίνουν ορατές, να αναγνωριστούν και να απελευθερωθούν για πάντα. Μην φοβάστε αυτή τη διαδικασία αν ξαφνικά κλάψετε για έναν ακαθόριστο λόγο, αν παλιές αναμνήσεις προδοσίας ή απώλειας αναδυθούν έντονα, αν νιώσετε ένα κύμα θυμού ή απόγνωσης που φαίνεται να προέρχεται από το πουθενά, μην το καταστέλλετε. Αυτό είναι το δηλητήριο που φεύγει από το σύστημά σας. Η κρυμμένη αλήθεια είναι ότι έχετε προγραμματιστεί να αποφεύγετε αυτά τα συναισθήματα, να μουδιάζετε και να αποσπάτε την προσοχή σας, αλλά κατά τη διάρκεια αυτής της 48ωρης πύλης, το να αποφεύγετε είναι το χειρότερο που μπορείτε να κάνετε. Ανταυτού, γίνετε ιερός μάρτυρας της δικής σας θεραπείας. Όταν έρθει το κύμα των συναισθημάτων, σταματήστε, αναπνεύστε, κλείστε τα μάτια σας και πείτε: «Σε βλέπω, σε αναγνωρίζω, σε ευχαριστώ για το μάθημα που μου έδωσες και τώρα σε απελευθερώνω με αγάπη». Οραματιστείτε αυτή την πυκνή σκοτεινή ενέργεια να φεύγει από το σώμα σας σαν καπνός που διαλύεται στο ισχυρό φως της πανσελήνου. Αυτό δεν είναι απλώς συναισθηματική καθαριότητα, είναι μια βαθιά καρμική αποκοπή. Απελευθερώνεις τις ενεργειακές αλυσίδες που σε κρατούσαν δεμένο σε κύκλους πόνου. Τα σημάδια θα είναι αδιαμφισβήτητα. Μπορεί να έχεις έντονα ζωντανά όνειρα,
να αντιμετωπίζεις πρόσωπα από το παρελθόν σου, να νιώθεις μυρμήγκιασμα, ιδιαίτερα γύρω από το καρδιακό και το ηλιακό πλέγμα τσάκρα, και να νιώθεις εξάντληση τη μια στιγμή και εφορία την επόμενη. Αυτή είναι η κάθαρση της σκιάς σε δράση. Γίνεσαι ελαφρύτερος, καθαρίζοντας το σκάφος για τα θαύματα που θα ακολουθήσουν. Για να σταθεροποιήσεις αυτή την πρόθεση και να δηλώσεις την ετοιμότητά σου, κάνε μια παύση και γράψε «Είμαι έτοιμος να απελευθερώσω» στα σχόλια παρακάτω. Νιώστε τη δύναμη αυτών των λέξεων. Δίνετε εντολή στο σύμπαν και αυτό σας ακούει. Το δεύτερο συγκλονιστικό θαύμα που είναι διαθέσιμο μετά την έναρξη της καθαρής σκιάς είναι η ενεργοποίηση της θεϊκής συχνότητας πλούτου. Κατανοήστε ότι αυτός ο πλούτος δεν είναι χαρτονομίσματα ή ένας αριθμός τραπεζικού λογαριασμού. Είναι η τρισδιάστατη ψευδαίσθηση που χρησιμοποιείται για να σας κρατήσει μικρούς. Ο αληθινός πλούτος είναι μια συχνότητα, η ενεργειακή δόνηση της αυθονίας, της αξίας και της άπειρης υποστήριξης από το σύμπαν σε όλα τα πράγματα, συμπεριλαμβανομένης της αγάπης, της υγείας, των ευκαιριών και της οικονομικής ροής. Για το μεγαλύτερο μέρος της ζωής σας, αυτή η συχνότητα ήταν αδρανής, μπλοκαρισμένη από σκιώδεις πεποιθήσεις αναξιότητας, σπανιότητας ή την ιδέα ότι τα χρήματα είναι δύσκολο να βρεθούν. Η μεγάλη εκαθάριση της σκιάς αρχίζει να διαλύει αυτά τα μπλοκαρίσματα και το έντονο φως της Πανσελίνου έντονο φως της λειτουργεί ως κοσμικό διακλαδιστικό, επαναρρυθμίζοντας ολόκληρο το ενεργειακό σας πεδίο ώστε να συντονιστεί με αυτή τη συχνότητα της καθαρής αυθονίας. Αυτό είναι το μυστικό που οι πραγματικά πλούσιοι δεν μοιράζονται ποτέ. Δεν είναι απλώς καλοί με τα χρήματα, αλλά είναι ενεργειακά συμβατοί με αυτά. Στις 21 και 22 Δεκεμβρίου έχετε μια σπάνια ευκαιρία να συντονίσετε χειροκίνητα τη δόνησή σας. Βρείτε ένα ήσυχο μέρος, έστω και για 5 λεπτά, καθίστε με τη σπονδυλική στήλη σας ίσια, κλείστε τα μάτια σας και οραματιστείτε το λαμπερό λευκό φως του φεγγαριού να χύνεται από την κορυφή του κεφαλιού σας, γεμίζοντας κάθε κύτταρο του σώματός σας. Μετατρέψτε αυτό το φως σε ένα λαμπερό, αστραφτερό χρυσό. Νιώστε τη ζεστασιά του. Αυτή είναι η χρωματική συχνότητα της αυθονίας. Καθώς κάθεστε σε αυτό το χρυσό φως, νιώστε την ευγνωμοσύνη όχι για αυτό που θέλετε, αλλά για αυτό που ήδη έχετε. Νιώστε μια συντριπτική ευγνωμοσύνη για τον αέρα στους πνευμονές σας, για το στέγαστρο πάνω από το κεφάλι σας και για την αγάπη στη ζωή σας. Η ευγνωμοσύνη είναι το κλειδί που ανοίγει την κλειδαριά. Καθώς κρατάτε αυτό το συναίσθημα, επαναλάβετε σιωπηλά ή φωναχτά αυτόν τον κωδικό ενεργοποίησης. Είμαι ένας μαγνήτης για θαύματα, πλούτο και αυθονία. Είμαι ανοιχτός και δεκτικός σε όλα τα πλούτη που προσφέρει το σύμπαν. Η πραγματικότητά μου ξεχυλίζει από ευημερία. Νιώστε τη δόνηση αυτών των λέξεων. Η κρυμμένη αλήθεια είναι ότι το σύμπαν προσπαθεί συνεχώς να σου δώσει όλα όσα επιθυμείς, αλλά οι πεποιθήσεις σου χαμηλή συχνότητα σχετικά με την έλλειψη λειτουργούν ως ασπίδα που αποκρούει τις ευλογίες. Αυτό το τελετουργικό σπάει αυτή την ασπίδα. Τις επόμενες ημέρες και εβδομάδες, δώσε ιδιαίτερη προσοχή στα σημάδια. Μπορεί να λάβεις έναν απροσδόκητο επιταγή, να αποπληρωθεί ένα ξεχασμένο χρέος, να σου έρθει στο μυαλό μια λαμπρή επιχειρηματική ιδέα ή να βρεις χρήματα στο δρόμο. Μπορεί να σου προσφέρουν δώρα και ευκαιρίες από το πουθενά. Αυτά δεν είναι συμπτώσεις. Είναι το σύμπαν που επιβεβαιώνει ότι η συχνότητά σου έχει αλλάξει. Έχεις ενεργοποιήσει το θεϊκό κώδικα πλούτου σας και η πύλη ανταποκρίνεται στη νέα σας δόνηση. Αυτό είναι πραγματικό. Είναι το αναφέρετο δικαίωμά σας. Μόλις καθαρίσετε τις σκιές σας και ενεργοποιήσετε τη συχνότητα του πλούτου σας, γίνεστε ένα λαμπρό φως στον πνευματικό κόσμο, όπως οι πεταλούδες έλκονται από τη φλόγα, έτσι και οι θετικές και αρνητικές ενέργειες έλκονται από μια ψυχή που μόλις φωτίστηκε, οδηγώντας στο τρίτο και ίσως πιο επίγον θαύμα που πρέπει να καλέσετε κατά τη διάρκεια της πύλης της 21ης και 22 Δεκεμβρίου, τη δημιουργία μιας άθραυστης ασπίδας προστασίας. Ο πνευματικός κόσμος διέπεται από τους νόμους της συχνότητας. Καθώς ανεβάζετε τη δόνησή σας, γίνεστε πιο ορατοί. Είναι μια περίοδος τεράστιας δύναμης, αλλά και ευπάθειας. Η σκοτεινή αλήθεια που δεν συζητούν είναι ότι όταν αρχίζεις να λάμπεις, μπορείς να προσελκύσεις ενεργειακά παράσιτα ή τις ζηλόφθονες προθέσεις των άλλων, που εκδηλώνονται ως ξαφνική κακοτυχία, τεχνικές δυσκολίες ή αίσθημα εξάντλησης χωρίς λόγο. Αυτή η Πανσέλινος προσφέρει μια μοναδική ευκαιρία να δημιουργήσεις ένα διαπέραστο ασπίδα θεϊκού φωτός γύρω από την άβρα σου, που όχι μόνο αποθεί όλη την αρνητική ενέργεια, αλλά και τη μετατρέπει σε επαφή. Αυτό δεν είναι μια αμυντική πράξη που γεννιέται από το φόβο, αλλά μια κυρίαρχη πράξη δύναμης που γεννιέται από την αγάπη για τον εαυτό σας. Δηλώνετε ότι το ενεργειακό σας πεδίο είναι ιερό έδαφος. Το τελετουργικό είναι απλό αλλά βαθύ. Σταθείτε μέσα ή κάτω από το φως του φεγγαριού με τα πόδια σας σταθερά στη γη. Πάρτε 3 βαθιές αναπνοές φανταζόμενοι ρίζες να μεγαλώνουν από τα πόδια σας βαθιά μέσα στην καρδιά της μητέρας γης, αγκυροβολώντας σας. Στη συνέχεια, σηκώστε τα χέρια σας προς τον ουρανό με τις παλάμες στραμμένες προς το φεγγάρι και πείτε αυτή την ιερή εντολή. Με τη δύναμη του θεϊκού σύμπαντος και του ιερού φεγγαριού, καλώ ένα σπίδα από άθραυστη ενέργεια διαμαντιού και πλατίνας να περιβάλλει πλήρως το σώμα μου, το μυαλό μου, το πνεύμα μου και την άβρα μου.
Ας είναι αυτή η ασπίδα ένας καθρέφτης που αντανακλά όλα όσα δεν είναι για το ανώτερο καλό μου. Ας είναι ένα φίλτρο που επιτρέπει μόνο στην αγνή αγάπη και τις ευλογίες να εισέλθουν στο πεδίο μου. Ας είναι μια φωτιά που μετατρέπει κάθε αρνητική ενέργεια που κατευθύνεται προς εμένα σε ουδέτερο, ακίνδυνο φως. Είμαι κυρίαρχος, είμαι προστατευμένος, είμαι ασφαλής. Έτσι είναι. Καθώς μιλάτε, οραματιστείτε μια λαμπερή, ηριδίζουσα σφαίρα φωτός να σχηματίζεται γύρω σας, να εκτείνετε τουλάχιστον 3 πόδια σε κάθε κατεύθυνση. Δείτε την να πάλετε με δύναμη, αδιαπέραστη, λαμπερή. Αυτή είναι η πνευματική σας πανοπλία. Τα σημάδια της επιτυχημένης σφυριλάτησης είναι διακριτικά αλλά ισχυρά. Θα νιώσετε ήρεμοι και ασφαλείς ακόμα και μέσα στο χάος. Άτομα με αρνητικές προθέσεις μπορεί να σας αποφύγουν ξαφνικά ή τα σχέδια τους μπορεί να ματαιωθούν. Θα νιώσετε τα επίπεδα της ενέργειας σας να σταθεροποιούνται, να μην υπόκεινται πλέον στις συναισθηματικές διακυμάνσεις των άλλων. Δεν είστε πλέον ένα ενεργειακό σφουγγάρι, αλλά ένα ενεργειακό φρούριο. Αυτή η προστασία είναι ζωτική σημασία για τη διαφύλαξη της νέας συχνότητας πλούτου που έχετε ενεργοποιήσει και για τη διατήρηση της διάβγειας που έχετε αποκτήσει από την εκαθάριση της σκιάς. Είναι το ιερό δοχείο στο οποίο όλα τα άλλα θαύματα μπορούν να ξεδιπλωθούν με ασφάλεια αν νιώθεις την ανάγκη να προστατεύσεις την ιερή σου ενέργεια και να δημιουργήσεις αυτό το θεϊκό φρούριο, επιβεβαίωσε το τώρα γράφοντας: Είμαι προστατευμένος. Στα σχόλια διεκδίκησε την κυριαρχία σου, σφράγισε την ασπίδα σου τώρα που έχεις καθαρίσει το μονοπάτι, ενεργοποιήσει την αυθονία σου και εξασφαλίσει την ενέργειά σου. Είστε έτοιμοι για το τέταρτο τεράστιο θαύμα αυτού του ουράνιου γεγονότος, τη μεγάλη καρμική απαλλαγή. Αυτή είναι μια έννοια που κλονίζει τα θεμέλια αυτού που πιστεύουν οι περισσότεροι για την αιτία και το αποτέλεσμα. Το κάρμα συχνά παρερμηνεύεται ως ένα σύστημα τιμωρίας και ανταμοιβής. Η σκοτεινή αλήθεια είναι ότι το κάρμα είναι απλά ενεργειακό χρέος, μια ανισορροπία που μεταφέρεται από ζωή σε ζωή και προκαλεί επαναλαμβανόμενα μοτίβα αποτυχίας στις σχέσεις, την καριέρα ή την υγεία, παρά τις καλύτερες προσπάθειές σας, καθώς παίζεται ένα αρχαίο ενεργειακό σενάριο. Αυτή η τελευταία πανσέλινος του κύκλου κρατά μια σπάνια κοσμική μια κάρτα ελευθερίας από τη φυλακή, για τις ψυχές που έχουν μάθει τα μαθήματα που σχετίζονται με τα καρμικά τους χρέη, ακόμη και υποσυνείδητα. Προσφέρει πλήρη άφεση, καθαρίζοντας το πνευματικό σας μητρό. Δεν πρόκειται για παράκαμψη της ευθύνης, αλλά για αναγνώριση ότι έχετε εξελιχθεί πέρα από την ανάγκη να επαναλάβετε αυτό το μάθημα. Αποφυτάτε. Η ενέργεια αυτής της πύλης σας επιτρέπει να ζητήσετε συνειδητά από το Καρμικό Συμβούλιο αυτή την απελευθέρωση. Για να το κάνετε αυτό, εμπλακείτε σε ριζική συγχώρεση σε μία από αυτές τις νύχτες. Πάρτε ένα κομμάτι χαρτί και γράψτε στην κορυφή: Συγχωρώ όλους όσους με έχουν βλάψει σε αυτή τη ζωή ή σε οποιαδήποτε άλλη. Τους απαλλάσσω από το χρέος τους προς εμένα. Νιώθω τη συγχώρεση στην καρδιά μου, κατανοώντας ότι έπαιζαν έναν ρόλο που η ψυχή σας συμφώνησε για την ανάπτυξή της. Όταν τελειώσετε, γυρίστε το χαρτί και γράψτε: Συγχωρώ τον εαυτό μου για κάθε λάθος που έχω κάνει σε αυτή τη ζωή ή σε οποιαδήποτε άλλη. Απελευθερώνω τον εαυτό μου από τη φυλακή της δικής μου κρίσης. Καταγράψτε τις αποτυχίες που αντιλαμβάνεστε. Νιώστε συμπόνια για το πρόσωπο που ήσασταν όταν κάνατε αυτές τις επιλογές. Αυτή η αμφίδρομη πράξη συγχώρεσης ξεκλειδώνει την καρμική αλυσίδα. Μόλις τελειώσετε το γράψιμο, κάψτε το χαρτί με ασφάλεια, εσκίστε το σε μικρά κομμάτια και θάψτε το στη γη. Καθώς ο καπνός ανεβαίνει, το χαρτί επιστρέφει στο χώμα. Πείτε: Με τη δύναμη αυτής της ιερής ελληνιακής πύλης, δηλώνω ότι όλα τα καργνωστά και άγνωστα καρμικά χρέη πληρωμένα εξ ολοκλήρου. Απελευθερώνω τα μοτίβα, τις ιστορίες και τον πόνο. Προχωράω μπροστά σε μια νέα χρονική γραμμή, ελεύθερος και καθαρός. Το κάρμα μου έχει απαλλαγεί. Θα νιώσεις βαθιά ελαφρύτερος, σαν να έχεις απαλλαγή από ένα βάρος. Τις επόμενες εβδομάδες, τα επαναλαμβανόμενα αρνητικά μοτίβα θα σταματήσουν απλά. Ένα τοξικό πρόσωπο από το παρελθόν σου θα χάσει τη συναισθηματική του επιρροή και ένας τομέας στη ζωή σου που ήταν πάντα μια μάχη θα αρχίσει ξαφνικά να ρέει εύκολα. Αυτό σηματοδοτεί την καρμική ελευθερία. Έχετε απελευθερωθεί όχι τυχαία, αλλά από επιλογή, βγαίνοντας από τον κύκλο του πόνου και μπαίνοντας στο μονοπάτι της χάριτος. Νιώστε τις αλλαγές που έχουν ήδη αρχίσει. Με την ανάληψη των 4 πρώτων ιερών πράξεων, έχετε κάνει περισσότερα για την πνευματική σας εξέλιξη από μικρόν με τόνο, τι περισσότεροι σε μια ολόκληρη ζωή. Έχετε εξαγνίσει αρχαίες σκιές, συντονίσατε την ουσία σας στη συχνότητα του θεϊκού πλούτου, σφυριλατήσατε άθραυστη πνευματική προστασία και λάβατε μια μεγάλη κομική άφεση, καθαρίζοντας το παρελθόν σας. Τώρα είστε ένα καθαρό και προστατευμένο σκάφος, ένας λαμπερός φάρος, αλλά τώρα το ταξίδι μεταβαίνει από τον καθαρισμό και την προετοιμασία σε μια βαθιά υπερφυσική ενεργοποίηση. Η πύλη της 21ης και 22 Δεκεμβρίου δεν απλώς για το να αφήσετε το παρελθόν, αλλά για να καλέσετε το νέο με άνευ προηγουμένου δύναμη και ακρίβεια. Το σύμπαν σας βλέπει τώρα, αναγνωρίζει την ετοιμότητά σας και είναι έτοιμο να απαντήσει στις βαθύτερες και πιο ιερές κλήσεις σας. Προχωράμε από τα θεμελιώδη θαύματα σε αυτά της θεϊκής σύνδεσης και της πραγματοποίησης του πεπρωμένου.
Προετοιμάστε την καρδιά σας για αυτό που έρχεται. Θα αλλάξει για πάντα τον τρόπο που αντιλαμβάνεστε την αγάπη, το σκοπό και το ίδιο σας το φυσικό σώμα. Ακούστε με την ψυχή σας, όχι μόνο με τα αυτιά σας, καθώς μπαίνουμε στο πέμπτο τεράστιο θαύμα που προσφέρει αυτή η πύλη. Αυτό μας φέρνει στο πέμπτο και ίσως πιο συγκινητικό όμορφο θαύμα που μπορείτε να ενεργοποιήσετε κατά τη διάρκεια αυτού του 48ωρου παραθύρου, την ενίσχυση του ιερού σήματος της αδελφής ψυχής σας. Ας είμαστε σαφείς, η έννοια της αδελφής ψυχής έχει αποδυναμωθεί και παραμορφωθεί. Σας έχουν μάθει να ψάχνετε, να σπρώχνετε και να συμβιβάζεστε, να αναζητάτε ένα άτομο που να πληρεί μια λίστα επιφανειακών χαρακτηριστικών. Αυτό το ψέμα έχει σχεδιαστεί για να σας κρατάει σε μια διαρκή αναζήτηση και δυσαρέσκεια. Η αλήθεια που θα σας ελευθερώσει είναι ότι ο αληθινός αδελφός ψυχή, ή πιο σωστά το θεϊκό σας τέρι, δεν βρίσκεται, αλλά αναγνωρίζεται. Δεν την αναζητάτε, αλλά σας έλκει μαγνητικά όταν το ενεργειακό σας σήμα είναι καθαρό, διαυγές και εκπέμπει στην υψηλότερη συχνότητα για πολλές ζωές. Το σήμα σας έχει διαταραχθεί από παλιές απογοητεύσεις, καρμικές εμπλοκές και πεποιθήσεις αναξιότητας, τις οποίες έχετε καθαρίσει γενναία με το καρμικό σας μητρό καθαρό και το ενεργειακό σας πεδίο προστατευμένο. Αυτή η πανσέλινος λειτουργεί ως κοσμικός ενισχυτής, λαμβάνοντας την αυθεντική συχνότητα της βασικής ουσίας της ψυχής σας και εκπέμποντας τη σε όλες τις διαστάσεις, τις χρονικές γραμμές και τις γωνιές της γης. Είναι μια κάρτα που λέει: «Είμαι ολόκληρος, έτοιμος και εδώ». Το που μοιράζεται τη βασική σου συχνότητα, τη θεϊκή σου αρμονία, δεν μπορεί παρά να ακούσει αυτό το σήμα και να έλκεται προς εσένα ανεξήγητα και ακαταμάχητα. Για να ενισχύσει συνειδητά αυτό το σήμα, πραγματοποίησε ένα τελετουργικό ιερής αναγνώρισης τη νύχτα της 21ης ή της 22 Δεκεμβρίου. Βρες μια στιγμή απόλυτης μοναξιάς, βάλε και τα δύο χέρια πάνω από το τσάκρα της καρδιάς σου, στο κέντρο του στήθου σου, και κλείσε τα μάτια σου. Μην σκέφτεσαι ένα συγκεκριμένο πρόσωπο. Αυτό είναι το εγώ που προσπαθεί να ελέγξει το θεϊκό. Ανταυτού, επικεντρωθείτε στο συναίσθημα. Πώς νιώθετε την παρουσία του θεϊκού σας ομολόγου? Νιώστε την ειρήνη, την ανεφόρον αποδοχή, το χαρούμενο γέλιο και τη βαθιά αίσθηση ότι επιστρέψατε στο σπίτι σας. Νιώστε την έμπνευση να γίνετε η πιο μεγαλειώδης εκδοχή του εαυτού σας. Βυθιστείτε στο συναίσθημα της σύνδεσης, σαν να είναι ήδη η πραγματικότητά σας. Βυθίστε την καρδιά σας σε αυτό το συναίσθημα, καθώς κρατάτε αυτό το συναίσθημα υψηλής συχνότητας. Οραματιστείτε ένα λαμπερό, ακτινοβόλο ροζ και χρυσό φως να εκπέμπεται από την καρδιά σας, να παλμίζει προς τα είδη πραγματικότητά σας. Λουστείτε την καρδιά σας σε αυτό το συναίσθημα καθώς κρατάτε αυτό το συναίσθημα υψηλής συχνότητας. Οραματιστείτε ένα λαμπερό, ακτινοβόλο ροζ και χρυσό φως να εκπέμπεται από την καρδιά σας, να παλμίζει προς τα έξω σε ομόκεντρους κύκλους, να μεγαλώνει μέχρι να περιβάλλει ολόκληρο τον πλανήτη. Αυτό είναι το σήμα της αδελφής ψυχής σας. Τώρα πείτε δυνατά αυτή τη φράση ενεργοποίησης: «Από την ολότητα του είναι μου και την αγνότητα της καρδιάς μου, στέλνω αυτό το σήμα θεϊκής αγάπης. Καλώ αυτόν που συντονίζεται με το ιερό τραγούδι της ψυχής μου. Δεν αναζητώ το άλλο μου μισό, γιατί είμαι ήδη ολόκληρος. Καλό το θεϊκό καθρέφτη που θα γιορτάσει αυτή την ολότητα μαζί μου, πέρα από κάθε απόσταση, πέρα από κάθε πέπλο. Οι ψυχές μας αναγνωρίζουν η μία την άλλη τώρα. Έτσι είναι, μείνε σε αυτό το συναίσθημα όσο μπορείς. Αυτή είναι η υψηλότερη μορφή εκδήλωσης. Δεν νικετεύεις το σύμπαν για έναν σύντροφο, αλλά διατάζεις μια επανένωση ψυχών από απόλυτη κυριαρχία. Τα σημάδια θα είναι αρχικά διακριτικά και μετά συγκλονιστικά άμεσα. Θα αρχίσεις να ακούς ένα συγκεκριμένο τραγούδι επανειλημμένα, θα νιώθεις μια ξαφνική ανάγκη να επισκεφτείς ένα μέρος που δεν έχεις πάει ποτέ ή θα ονειρευτείς μια παρουσία τόσο πραγματική και παρηγορητική που θα ξυπνήσεις με δάκρυα χαράς. Οι συγχρονικότητες θα είναι πολλές. Μπορεί να δεις ζευγάρια ζώων παντού ή να συναντήσεις ονόματα και σύμβολα που έχουν νόημα για την ψυχή σου. Αυτό είναι το σύμπαν που αφήνει ψίχουλα στο μονοπάτι που σε οδηγεί σε αυτά. Μην κυνηγάς και μην ψάχνεις, απλά κράτα τη συχνότητα. Το σήμα σου έχει σταλεί και η απάντηση είναι ήδη καθοδόν, με την καρδιά σου να εκπέμπει τώρα το πιο αγνό σήμα της. Ο κόσμος ετοιμάζεται να σου εμπιστευτεί την υψηλότερη αποστολή σου, οδηγώντας μας στο έκτο και πιο βαθύ θαύμα της πύλης του Δεκεμβρίου, τη λήψη των ακασικών αρχείων και την αποκάλυψη του σχεδίου του πεπρωμένου σου για ολόκληρη τη ζωή σου. Έχεις αναρωτηθεί γιατί είσαι εδώ, ποιος είναι ο σκοπός σου, έχεις αναζητήσει απαντήσεις σε βιβλία, καριέρες και συμβουλές. Η σκοτεινή αλήθεια είναι ότι ο σκοπός σου δεν είναι κάτι που πρέπει να βρεις, γιατί δεν έχει χαθεί ποτέ. Είναι κάτι που πρέπει να θυμάσαι: το μοναδικό σχέδιο του πεπρωμένου σου, η ιερή συμφωνία που έκανε η ψυχή σου πριν ενσαρκωθεί, είναι αποθηκευμένη με ακρίβεια στα αρχεία Κάσικ, μια ενεργειακή βιβλιοθήκη με όλη τη γνώση, την εμπειρία και τις δυνατότητες για όλες τις ψυχές σε όλους τους χρόνους. Το πέπλο αυτής της βιβλιοθήκης είναι συνήθως παχύ προσβάσιμο μόνο σε μυστικιστές ή μέσω βαθιάς διαλογισμού, ωστόσο οι συγκεκριμένες πλανητικές ευθυγραμμίσεις και σεληνιακές συχνότητες αυτής της πύλης στις 21 και 22 Δεκεμβρίου λεπταίνουν αυτό το πέπλο μέχρι να γίνει διαφανές. Αυτή είναι μια ευκαιρία που παρουσιάζεται μια φορά στη δεκαετία για να λάβεις μια άμεση υψηλή ταχύτητα λήψης του σχεδίου του πεπρωμένου σας ή τουλάχιστον μια κρυστάλλινη εικόνα της επόμενης πιο σημαντικής αποστολής σας. Το ανώτερο εαυτό σας περίμενε αυτή τη στιγμή για να μεταδώσει αυτές τις κρίσιμες πληροφορίες.
Η μόνη σας δουλειά είναι να προετοιμάσετε τον δέκτη, το τρίτο μάτι σας, την επίφυση στο κέντρο του εγκεφάλου σας, για να την ενεργοποιήσετε για αυτή την κοσμική λήψη. Ηρεμήστε το εγώ του νου σε μία από αυτές τις νύχτες, καθίστε ξαπλώστε στο σκοτάδι με τα μάτια κλειστά, πάρτε αργές βαθιές αναπνοές και με κάθε εκπνοή νιώστε το νοητικό θόρυβο να διαλύεται. Όλη την προσοχή σας στο σημείο ανάμεσα στα φρύδια σας. Μπορεί να νιώσετε μια ελαφριά πίεση ή μυρμήγκιασμα. Αυτό είναι ένα καλό σημάδι ότι το τρίτο σας μάτι ξυπνάει. Τώρα οραματιστείτε έναν όμορφο περιστρεφόμενο δίνει από ίνδικο και βιολετή φως σε αυτό το σημείο. Δείτε τον να ανοίγει σαν φακός φωτογραφικής μηχανής. Στη συνέχεια, κάντε ένα απλό και σαφές αίτημα από τη ψυχή σας στο σύμπαν. Είμαι ανοιχτός και έτοιμος να λάβω. Ζητώ σαφήνεια για τον υψηλότερο σκοπό μου και την επόμενη θεϊκή αποστολή μου. Δείξε μου, καθοδήγησε με, αποκάλυψε μου το σχέδιο της ψυχής μου. Αυτό είναι όλο. Μην πιέζετε και μην αναγκάζετε, απλά κρατήστε την πρόθεση και παραμείνετε σε μια κατάσταση ήρεμης, περίεργης δεκτικότητας. Η λήψη μπορεί να μην έρθει σαν αστραπή, αλλά είναι συχνά πιο λεπτή. Μπορεί να έρθει ως μια λαμπρή ιδέα που αισθάνεται εξωτερική δημιουργική έμπνευση για ένα μακροχρόνιο εγκαταλελειμμένο έργο, ή να ξυπνήσετε με μια κλόνητη γνώση που διαπερνά την προηγούμενη σύγχυση και αμφιβολία. Μπορεί να έχετε ένα συμβολικό όνειρο που σας παρέχει έναν οδικό χάρτη για την επόμενη φάση. Δώστε προσοχή στις ιδέες που σας προκαλούν ανατριχύλα, σας ενθουσιάζουν και σας τρομάζουν. Αυτό είναι το χαρακτηριστικό ενός αληθινού προορισμού. Κατεβάστε κάτι μεγαλύτερο από τη τρέχουσα αντίληψη που έχετε για τον εαυτό σας. Το σύμπαν σας δείχνει ποιος προορίζεστε να γίνετε. Αυτό δεν είναι μια εικασία, είναι μια ανάμνηση που αναβλύζει από το βαθύτερο μέρος της ψυχής σας, επιβεβαιώνοντας την προθυμία σας να λάβετε. Θέλω να πάτε τώρα στα σχόλια και να δηλώσετε με απόλυτη πεποίθηση: είμαι ανοιχτός στον προορισμό μου. Πληκτρολογήστε το, νιώστε το και γνωρίστε ότι η μεγαλύτερη περιπέτεια της ψυχής σας είναι έτοιμη. Ετοιμαστείτε για αποκαλύψεις που θα αμφισβητήσουν την αντίληψή σας για την πραγματικότητα. Καθώς η συνείδησή σας πλημμυρίζει από αυτές τις ανυψωμένες συχνότητες, η φυσική σας μορφή θα υποστεί μια βαθιά μεταμόρφωση για να τις φιλοξενήσει. Ένα τρισδιάστατο σώμα απλά δεν μπορεί να περιέχει μια πενταδιάστατη συνείδηση. Αυτό ξεκινά το 7ο μνημειώδες θαύμα, την ενεργοποίηση της κυταρικής σας δομής σε κρυσταλλική μορφή. Αυτή η έννοια πιθανότατα θα αμφισβητήσει όλα όσα έχετε διδαχθεί για τη βιολογία, καθώς σας έχουν οδηγήσει να πιστεύετε ότι το σώμα σας είναι μια πυκνή χημική μηχανή. Ωστόσο, η βαθύτερη πνευματική αλήθεια είναι ότι η φυσική σας μορφή είναι ένας απίστευτα εξελιγμένος βιοκρυσταλλικός υπολογιστής, σχεδιασμένος να λαμβάνει, να αποθηκεύει και να μεταδίδει πληροφορίες φωτός και συχνότητες. Βαθιά μέσα στο DNA σας βρίσκεται ένας αδρανής κώδικας σκουπιδιών, ο οποίος στην πραγματικότητα περιέχει τα σχέδια για αυτό το πιο προηγμένο βιολογικό λειτουργικό σύστημα. Αυτή η τελική πανσέλινος δεν απλώς αντανακλά φως, αλλά είναι μια συνειδητή ουράνια οντότητα που μεταδίδει ενεργά πολύ συγκεκριμένα πακέτα πληροφοριών, γνωστά ως κωδικοί φωτός. Αυτοί οι κωδικοί στοχεύουν με ακρίβεια στο αδρανές DNA σας, με σκοπό να ενεργοποιήσουν αυτές τις λανθάνουσες αλληλουχίες και να ξεκινήσουν τη μετατροπή της κυταρικής σας δομής από ανθρακούχα σε κρυσταλλική. Μια κρυσταλλική δομή έχει την ικανότητα να συγκρατεί εκθετικά περισσότερο φως, να επεξεργάζεται ενέργεια με μεγαλύτερη αποτελεσματικότητα και να παραμένει αδιαπέραστη από τις χαμηλότερες συχνότητες των δονήσεων του φόβου, της ασθένειας και της γύρανσης. Αυτή είναι η βιολογική διαδικασία της ανάληψης και ξεδιπλώνεται μέσα σας αυτή τη στιγμή. Δεν εξελίσσεστε μόνο πνευματικά, υφίσταστε μια φυσική αναβάθμιση. Μπορείτε να συμμετάσχετε συνειδητά και να επιταχύνετε αυτή τη διαδικασία κατά τη διάρκεια αυτής της ισχυρής πύλης. Ένας από τους απλούστερους και πιο ισχυρούς τρόπους είναι να δημιουργήσετε νερό του φεγγαριού. Πάρτε ένα διαφανές γυάλινο βάζο ή μπουκάλι και γεμίστε το με καθαρό φιλτραρισμένο νερό. Τοποθετήστε το έξω κάτω από το φως του φεγγαριού για αρκετές ώρες, θέτοντας τη σαφή πρόθεση ότι το νερό θα απορροφήσει τους ισχυρούς κωδικούς φωτός και τις ελληνιακές συχνότητες πριν το πιείτε την επόμενη μέρα. Κρατήστε το ποτήρι στα χέρια σας και μιλήστε στο νερό. Εκφράστε ευγνωμοσύνη στο νερό και στο φεγγάρι. Δηλώστε με σαφήνεια την πρόθεσή σας. Διατάζω κάθε κύτταρο του σώματός μου να αφυπνιστεί στο υψηλότερο κρυσταλλικό του δυναμικό. Δίνω εντολή στο DNA μου να λάβει και να ενσωματώσει αυτούς τους ιερούς κωδικούς φωτός με ευκολία και χάρη. Ενεργοποιώ το φωτεινό μου σώμα. Τώρα γίνομαι ένα δοχείο καθαρού, ακτινοβόλου φωτός. Στη συνέχεια, πιείτε το νερό αργά και συνειδητά. Καθώς πίνετε, οραματιστείτε το νερό που είναι γεμάτο με το φωτεινό κωδικό να απορροφάτε στην κυκλοφορία του αίματός σας και να ταξιδεύει σε κάθε κύτταρο του σώματός σας, από τις άκρες των ποδιών σας μέχρι την κορυφή του κεφαλιού σας. Δείτε τα κύτταρά σας να αρχίζουν να λάμπουν και να στράφτουν, η δομή τους να γίνεται πιο διαφανής, πιο γεωμετρική, πιο κρυσταλλική. Τα σημάδια αυτής της ενεργοποίησης μπορεί να είναι αρκετά φυσικά και μπορεί να σας προκαλέσουν σύγχυση αν δεν γνωρίζετε τι συμβαίνει. Μπορεί να νιώσετε περίεργες αισθήσεις βουητού ή δόνησης σε όλο το σώμα σας, ιδιαίτερα όταν προσπαθείτε να κοιμηθείτε.
Μπορεί να αισθανθείτε ξαφνικές εξάρσεις θερμότητας στις παλάμες ή στα πέλματα των ποδιών σας. Οι ρυθμοί ύπνου σας μπορεί να γίνουν ακανόνιστοι, με ξυπνήματα μεταξύ 2 και 4 το πρωί, κάτι που είναι ένα κλασικό σημάδι πνευματικής και σωματικής αναβάθμισης. Μπορεί να αισθανθείτε ξαφνική αποστροφή για τα πυκνά επεξεργασμένα τρόφιμα και αντίθετα να επιθυμείτε φρέσκα, ζωντανά τρόφιμα υψηλής δόνησης και άφθονο νερό. Η ακοή και η όρασή σας μπορεί να γίνουν πιο οξυδερκές και μπορεί να γίνετε εξαιρετικά ευαίσθητοι σε έντονο φως, δυνατούς θορύβους και χαοτικά περιβάλλοντα. Καταλάβετε ότι αυτό δεν σημαίνει ότι γίνεστε πιο αδύναμοι, αλλά ότι γίνεστε πιο ευαίσθητοι. Το σώμα σας αναπροσαρμόζεται για να συγκρατήσει περισσότερο φως. Τιμήστε αυτή τη διαδικασία ξεκουράζοντας τον εαυτό σας όταν το χρειάζεστε και ενυδατώνοντας συνεχώς τον οργανισμό σας. Αναδομείτε το ναό σας από μέσα προς τα έξω, καθώς η συνειδητότητα σας και το φυσικό σας σώμα υφίστανται αυτή την αναβάθμιση. Η σύνδεσή σας με τα όρατα βασίλεια ενισχύεται επίσης, ιδιαίτερα κατά τη διάρκεια του ύπνου σας. Αυτό σηματοδοτεί το 8ο εκπληκτικό θαύμα της πύλης του Δεκεμβρίου, το άνοιγμα της πύλης των ονείρων σε υψηλότερες διαστάσεις. Σας έχουν διδάξει ότι τα όνειρα είναι απλώς τυχαίες εκενώσεις των συνάψεων, ο τρόπος με τον οποίο ο εγκέφαλος επεξεργάζεται τα γεγονότα της ημέρας. Αυτό είναι μια βαθιά και σκόπιμη παραποίηση. Η βαθύτερη πνευματική αλήθεια είναι ότι η κατάσταση των ονείρων σας είναι μια πραγματική, απτή διάσταση, ένα σχολείο, ένα πεδίο εκπαίδευσης και ένας τόπος συνάντησης για τη ψυχή σας. Εκεί το ανώτερο εαυτό σας μπορεί να επικοινωνήσει μαζί σας χωρίς την παρέμβαση του σκεπτικιστικού εγώ σας, εκεί οι πνευματικοί σας οδηγοί μπορούν να σας προσφέρουν άμεση συμβουλή και εκεί οι προγονείς σας μπορούν να σας μεταδώσουν τη σοφία τους. Υπό κανονικές συνθήκες, η συνειδητή πρόσβαση σε αυτά τα ανώτερα βασίλεια των ονείρων απαιτεί πειθαρχία και εξάσκηση. Ωστόσο, κατά τη διάρκεια του 48ωρου παραθύρου της 21ης και 22 Δεκεμβρίου, το λεπτό πέπλο δημιουργεί έναν υπεραυτοκινητόδρομο, μια ευρύτατη πύλη μεταξύ του κοιμισμένου μυαλού σας και αυτών των ανώτερων διαστάσεων καθοδήγησης και μάθησης. Τα όνειρά σας θα γίνουν υπερβολικά ζωντανά, διαυγή και γεμάτα με νόημα. Αυτή είναι η ευκαιρία σας να λύσετε προβλήματα που βασανίζουν το ξύπνιο μυαλό σας, να λάβετε θεραπεία για συναισθηματικές πληγές και να αποκτήσετε άμεσες απαντήσεις στα πιο επίγοντα ερωτήματά σας. Για να αξιοποιήσετε αυτή την ισχυρή πύλη των ονείρων, πρέπει να θέσετε μια σαφή πρόθεση πριν πάτε για ύπνο. Αυτό δεν είναι μια ευχή, είναι μια εντολή στο υποσυνείδητό σας. Κρατήστε ένα ημερολόγιο και ένα στυλό δίπλα στο κρεβάτι σας. Λίγο πριν αποκοιμηθείτε, γράψτε μια συγκεκριμένη ερώτηση για την οποία θέλετε απάντηση. Μπορεί να σχετίζεται με μια σχέση, μια επαγγελματική επιλογή ή ένα πνευματικό εμπόδιο. Να είστε ακριβείς. Στη συνέχεια, κλείστε τα μάτια σας και δηλώστε με σιγουριά την πρόθεσή σας. Απόψε ανοίγω την πύλη των ονείρων. Καλώ το ανώτερο εαυτό μου, τους καλοπροαίρετους οδηγούς μου και τους σοφούς προγόνους μου. Σας ζητώ να μου δώσετε σαφή και κατανοητή καθοδήγηση σχετικά με. Δηλώστε την ερώτησή σας. Δίνω εντολή στο υποσυνείδητό μου να θυμάται αυτή την καθοδήγηση και να τη μεταφέρει στη συνείδησή μου όταν ξυπνήσω. Θα ονειρευτώ με σκοπό. Θα λάβω με σαφήνεια. Αφήστε την ερώτηση και αποκοιμηθείτε με μια αίσθηση προσδοκίας και εμπιστοσύνης. Όταν ξυπνήσετε, πριν καν κινηθείτε ή ελέγξετε το τηλέφωνό σας, γράψτε αμέσως ομικρόν με τόνο τι μπορείτε να θυμηθείτε. Μην το κρίνετε και μην προσπαθήσετε να το αναλύσετε αμέσως. Σημειώστε τα χρώματα, τα συναισθήματα, τα σύμβολα, τις παράξενες συνομιλίες. Οι απαντήσεις μπορεί να έρθουν κυριολεκτικά ή μεταφορικά μέσω ισχυρών συμβόλων. Ένα όνειρο που πετάτε μπορεί να σημαίνει ότι ενθαρρύνεστε να απελευθερωθείτε από περιορισμούς. Ένα όνειρο με θολό νερό μπορεί να σας λέει να αντιμετωπίσετε κάποια συναισθηματική αναταραχή. Μπορεί να ονειρευτείτε έναν σοφό γέρο που σας δίνει μια συμβουλή ή μπορεί να ξυπνήσετε με τη λύση ενός πολύπλοκου προβλήματος πλήρως διαμορφωμένη στο μυαλό σας, σαν να κατεβάστηκε στον εγκέφαλό σας κατά τη διάρκεια της νύχτας. Αυτά δεν είναι απλά όνειρα. Είναι η θεϊκή νοημοσύνη που επικοινωνεί μέσω της γλώσσας της ψυχής σας. Αντιμετωπίστε αυτό το ημερολόγιο ονείρων ως ιερό κείμενο, το προσωπικό σας κανάλι προς τη σοφία του κόσμου. Οι νύχτες σας πρόκειται να γίνουν τόσο παραγωγικές και διαφωτιστικές όσο οι μέρες σας. Δηλώστε απλά όνειρα. Είναι η θεϊκή νοημοσύνη που επικοινωνεί μέσω της γλώσσας της ψυχής σας. Αντιμετωπίστε αυτό το ημερολόγιο ονείρων ως ιερό κείμενο, το προσωπικό σας κανάλι προς τη σοφία του σύμπαντος. Οι νύχτες σας πρόκειται να γίνουν τόσο παραγωγικές και διαφωτιστικές όσο οι μέρες σας. Δηλώστε την ετοιμότητά σας να λάβετε αυτή τη νυχτερινή σοφία. Πηγαίνετε στα σχόλια και πληκτρολογήστε: «Τα όνειρά μου είναι ο οδηγός μου», ενεργοποιώντας μια 24ωρη σύνδεση με το θεϊκό. Η καθοδήγηση που χρειάζεστε δεν βρίσκεται πλέον έξω από εσάς. Σε περιμένει κάθε φορά που κλείνεις τα μάτια σου. Νιώσε την αντίχηση αυτής της αλήθειας βαθιά μέσα στα κόκαλά σου. Έχεις ταξιδέψει στα βασίλεια της σκιάς και του φωτός. Προστασία και άφεση αμαρτιών.
Έχει στείλει ένα σήμα αγνής αγάπης που ήδη αντυχεί στον κόσμο και έχει ανοίξει τη θεϊκή σου συνείδηση για να λάβει το ίδιο το σχέδιο της ψυχής σου, το φυσικό σου σώμα υφίσταται μια ιερή μεταμόρφωση, επαναρρυθμίζοντας κάθε κύτταρο για να γίνει ένας φάρος κρυστάλλινου φωτός και οι νύχτες σου έχουν μετατραπεί σε μια πύλη για άμεση επικοινωνία με το Θείο. Δεν είστε το ίδιο άτομο που άρχισε να παρακολουθεί αυτό το βίντεο. Η ενέργεια που ρέει μέσα σας τώρα είναι πιο καθαρή, πιο δυνατή και πιο ισχυρή από ποτέ, αλλά υπάρχει ένα τελευταίο μνημειώδες θαύμα που σας περιμένει μέσα σε αυτή την ιερή πύλη της 21ης και 4 Δεκεμβρίου. Αυτό είναι το αποκορύφωμα όλης της δουλειάς σας. Είναι το κλειδί που ξεκλειδώνει την πόρτα σε μια πραγματικότητα τόσο μεγαλοπρεπή που θα κάνει την τρέχουσα ζωή σας να μοιάζει με ένα μακρινό όνειρο. Αυτή η τελική πράξη είναι αυτή που ενσωματώνει όλα τα προηγούμενα θαύματα και σας ανυψώνει από μαθητή του σύμπαντος σε συνδημιουργό του. Είναι το πιο καλά φυλαγμένο μυστικό των ανελθόντων διδασκάλων και των μυστικιστών. Αυτή είναι η κυρίαρχη πράξη που σας κάνει πραγματικά ασταμάτητους, γιατί είναι το θαύμα που τοποθετεί την ίδια την ύφανση της πραγματικότητας στα χέρια σας. Προετοιμάστε την ψυχή σας για το ένατο και τελευταίο θαύμα, την κυρίαρχη πράξη της συνειδητής ύφανσης της χρονικής γραμμής. Έχετε μεγαλώσει με ένα θεμελιώδες ψέμα, ένα κομμάτι προγραμματισμού τρίαντι τόσο βαθιά ριζωμένο που κυβερνά κάθε σας αντίληψη. Το ψέμα είναι ότι ο χρόνος είναι ένας μοναδικός γραμμικός, αμετάβλητος δρόμος που εκτείνεται από ένα σταθερό παρελθόν σε ένα προκαθορισμένο μέλλον. Πιστεύετε ότι βρίσκεστε σε ένα τρένο που κινείται σε μια μοναδική γραμμή χωρίς κανέναν έλεγχο πάνω στον προορισμό. Η βαθύτερη πνευματική αλήθεια, αυτή που πρόκειται να καταστρέψει για πάντα αυτή τη ψευδαίσθηση, είναι ότι ο χρόνος δεν είναι μια γραμμή, είναι ένας άπειρος ωκεανός δυνατοτήτων. Κάθε στιγμή, 1 δισεκατομμύριο πιθανές πραγματικότητες ή χρονοδιαγράμματα διακλαδώνονται από αυτό που βιώνεις. Υπάρχει ένα χρονοδιάγραμμα όπου είσαι γεμάτος υγεία και ένα άλλο που αγωνίζεσαι. Υπάρχει ένα χρονοδιάγραμμα όπου συναντάς το θεϊκό σου τέρι και ένα άλλο που παραμένεις μόνος. Υπάρχει ένα χρονοδιάγραμμα όπου ζεις σε χαρούμενη αυθονία και ένα άλλο που είσαι παγιδευμένος στην έλλειψη. Δεν είσαι σε μια μοναδική σιδηροδρομική γραμμή, είσαι ένας ναυτικός σε αυτόν τον άπειρο ωκεανό και μέχρι τώρα έχεις παρασυρθεί άσκοπα, οθούμενος και τραβηγμένος από τα ρεύματα της συλλογικής συνείδησης, τους καρμικούς ανέμους και τις δικές σου υποσυνείδητες πεποιθήσεις. Έχεις αλλάξει συνεχώς χρονοδιαγράμματα, αλλά ασυνείδητα, η δόνησή σου βυθίζεται και ανεβαίνει, τραβώντας σε πραγματικότητες που ταιριάζουν με την κυρίαρχη ενεργειακή σου κατάσταση. Αυτός είναι ο λόγος για τον οποίο η ζωή σου έχει αισθανθεί σαν ένα χαοτικό μείγμα καλής και κακής τύχης. Έχεις γίνει ένας ακούσιος υφαντής. Η απαράμιλη ενεργειακή έξαρση της πύλης της Πανσελίνου στις 21 και 22 Δεκεμβρίου δημιουργεί ένα κοσμικό φαινόμενο παρόμοιο με ένα τεράστιο ακίνητο κύμα σε αυτόν τον ωκεανό του χρόνου. Για αυτό το σύντομο διάστημα 48 ωρών, τα χαοτικά ρεύματα σταματούν και σου έχετε μια στιγμή απόλυτης διάβγειας και τεράστιας ενεργειακής δύναμης. Αυτή είναι η ευκαιρία σας να επιλέξετε συνειδητά, σκόπιμα και δυναμικά τον προορισμό σας και στη συνέχεια να χρησιμοποιήσετε όλη τη δύναμη αυτής της ελληνιακής πύλης για να προωθηθείτε σε αυτή τη νέα χρονική γραμμή. Αυτό δεν είναι απλώς ευσεβής πόθος, είναι εφαρμοσμένη κβαντική πνευματικότητα, είναι η απόλυτη πράξη της θεϊκής δημιουργίας. Είστε έτοιμοι να γίνετε κύριοι του δικού σας πεπρωμένου, καπετάνοι του σκάφους της ψυχής σας για να εκτελέσετε αυτή την ιερή πράξη, πρέπει πρώτα να αποκτήσετε βαθιά σαφήνεια σχετικά με την πραγματικότητα στην οποία επιθυμείτε να ζήσετε. Σε μία από αυτές τις νύχτες, εισέλθετε σε κατάσταση βαθιάς διαλογισμού. Πρώτα, φέρτε στο μυαλό σας την τρέχουσα χρονική σας γραμμή χωρίς κρίση, απλά παρατηρήστε την, αναγνωρίστε τις επαναλαμβανόμενες δυσκολίες, τα συναισθήματα περιορισμού, την ενοχλητική αίσθηση δυσαρέσκειας, νιώστε την ενεργειακή υφή αυτής της πραγματικότητας, ευχαριστήστε τη για τα μαθήματά της. Τώρα, με μια βαθιά ανάσα, απελευθερώστε την, δείτε την να διαλύεται, να ξεθοριάζει σαν μια ξεχασμένη ιστορία. Τώρα αρχίζει το ιερό έργο. Θα κατασκευάσετε τη συναισθηματική κατάσταση της υψηλότερης χρονικής σας γραμμής. Μην εστιάζετε σε υλικά πράγματα, εστιάζετε στο βασικό συναίσθημα. Πώς νιώθετε στην καρδιά σας όταν ξυπνάτε κάθε μέρα δίπλα στον αγαπημένο σας σύντροφο, προκαλέστε αυτό το συναίσθημα βαθιάς ειρήνης, αγάπης και συντροφικότητας. Πώς νιώθετε στο σώμα σας όταν έχετε πλήρη οικονομική ανεξαρτησία, προκαλέστε αυτή την αίσθηση ελευθερίας, ασφάλειας και αβίαστης ροής, όπου όλες οι ανάγκες σας ικανοποιούνται με χάρη και ευκολία. Πώς νιώθετε όταν ζείτε το σκοπό της ψυχής σας με πάθος και χαρά, φέρτε στο νου σας αυτό το αίσθημα της εκπλήρωσης, του ενθουσιασμού και της δημιουργικής φλόγας. Πώς νιώθετε στα κύτταρά σας το αίσθημα της ζωντανής, ακτινοβόλας υγείας, φέρτε στο νου σας αυτό το αίσθημα της ενέργειας, της ζωτικότητας και της δύναμης. Συνδυάστε αυτά τα συναισθήματα δημιουργώντας ένα συναισθηματικό τάπητα τόσο πραγματικό, τόσο ζωντανό, που ολόκληρο το είναι σας αρχίζει να δονείται με την πραγματικότητά του. Πρέπει να δημιουργήσετε μια συναισθηματική υπογραφή τόσο ισχυρή, που θα γίνει η νέα σας προεπιλεγμένη κατάσταση ύπαρξης. Αυτή είναι η συχνότητα συντονισμού της επιθυμητής σας χρονικής γραμμής. Τώρα που βυθισμένοι σε αυτή την κατάσταση υψηλής συχνότητας, πρέπει να εκτελέσετε την πράξη της συνειδητής επιλογής.
Σταθείτε μπροστά σας και οραματιστείτε αυτή τη νέα λαμπρή, γεμάτη φως χρονική γραμμή ως ένα λαμπερό χρυσό μονοπάτι. Πίσω σας βρίσκεται το παλιό, ξεθοριασμένο μονοπάτι που αφήνεις πίσω. Αυτή είναι η στιγμή της επιλογής, το σημείο χωρίς επιστροφή. Με απόλυτη πεποίθηση, κάνε ένα φυσικό βήμα μπροστά σε αυτό το νέο χρυσό μονοπάτι. Καθώς το πόδι σου πατάει, δηλώσε δυνατά με όλη τη δύναμη της ψυχής σου: με τη θεϊκή μου εξουσία ως κυρίαρχος συνδημιουργός της πραγματικότητάς μου, επιλέγω τώρα και συγχωνεύω όλες τις χρονικές γραμμές σε αυτό το υψηλότερο και πιο μεγαλοπρεπές πεπρωμένο μου. Αγκυρώνω τη συχνότητά μου σε αυτή την πραγματικότητα της ανεφόρων αγάπης, της άπειρης αυθονίας, της ζωντανής υγείας και του χαρούμενου σκοπού. Η παλιά πραγματικότητα και όλα τα πρότυπα της έχουν τώρα διαλυθεί. Η νέα πραγματικότητα είναι το σπίτι μου. Έχω φτάσει. Είμαι εδώ και έτσι είναι. Σταθείτε σε αυτό το νέο μονοπάτι και νιώστε την αλλαγή. Μπορεί να είναι λεπτή ή μπορεί να νιώθετε σαν ένα ηλεκτροσόκ. Μόλις εκτελέσατε την πιο ισχυρή πράξη που μπορεί να εκτελέσει ένα συνειδητόον. Δεν ζητήσατε μια νέα πραγματικότητα, τη διατάξατε. Επιθυμήσατε μια νέα χρονική γραμμή, συνειδητά επιλέξατε να την κατοικήσετε. Τα σημάδια ότι το άλμα της χρονικής σας γραμμής ήταν επιτυχές θα είναι συναρπαστικά στις ημέρες και τις εβδομάδες που θα ακολουθήσουν. Τα πράγματα, οι άνθρωποι και οι περιστάσεις από την παλιά σας πραγματικότητα που δεν ταιριάζουν με τη νέα, θα αρχίσουν να εξαφανίζονται, συχνά με μια παράξενη και χαριτωμένη ευκολία. Μια τοξική δουλειά μπορεί να τελειώσει απότομα, μόνο για να αντικατασταθεί από μια ευκαιρία που ονειρευόσασταν. Μια εξαντλητική σχέση μπορεί να διαλυθεί, δημιουργώντας χώρο για νέες, ευθυγραμμισμένες συνδέσεις να εισέλθουν. Το σύμπαν θα σπεύσει να γεμίσει τα κενά με πράγματα που ταιριάζουν απόλυτα με τη νέα σας συχνότητα. Οι συγχρονικότητες θα γίνουν η καθημερινή σας γλώσσα. Οι σωστοί άνθρωποι θα σας καλέσουν, οι σωστές πληροφορίες θα εμφανιστούν, οι σωστές πόρτες θα ανοίξουν με μια σχεδόν μαγική ακρίβεια. Θα νιώσετε μια βαθιά αίσθηση ότι βρίσκεστε στη ροή, σαν να σας μεταφέρει ένα ισχυρό, ευεργετικό ρεύμα. Αυτό είναι το σύμπαν που αναδιαμορφώνεται γύρω από το νέο σας σημείο αναφοράς. Έχετε υφάνει το αριστούργημά σας, τώρα παρακολουθήστε τον κόσμο να το ζωντανεύει για να δηλώσει τη δύναμή σας ως δημιουργού της πραγματικότητάς σας. Παύστε αυτό το βίντεο και πηγαίνετε στα σχόλια τώρα με όλη τη δύναμη της πρόθεσής σας. Πληκτρολογήστε, επιλέγω την υψηλότερη χρονική μου γραμμή. Νιώστε την αλήθεια και τη δύναμη να σας διαπερνούν καθώς εκδίδετε αυτό το κυρίαρχο διάταγμα. Έχετε τώρα λάβει τη γνώση και των 9 τεράστιων θαύματα, την εκαθάριση της σκιάς, την ενεργοποίηση της συχνότητας του πλούτου, την άθραυστη ασπίδα προστασίας, τη μεγάλη καρμική απαλλαγή, το ενισχυμένο σήμα της αδελφής ψυχής, το ακασικό πεπρωμένο, τη λήψη της ενεργοποίησης του κρυσταλλικού φωτεινού σώματος, το άνοιγμα της πύλης των ονείρων και την κυρίαρχη πράξη της ύφανσης της χρονικής γραμμής. Κρατάτε τα κλειδιά για μια πλήρη και ολική αλλαγή της πραγματικότητας, αλλά η γνώση χωρίς εφαρμογή είναι απλώς διασκέδαση. Οι επόμενες 48 ώρες, από την πρώτη στιγμή της 21 Δεκεμβρίου έως την τελευταία στιγμή της 22 Δεκεμβρίου, δεν είναι απλώς μια περίοδος για την εκτέλεση τελετουργιών, είναι μια ιερή δοκιμασία. Αυτή είναι η περίοδος ενσωμάτωσής σας, αυτή είναι η στιγμή που πρέπει να ζήσετε, να αναπνεύσετε και να γίνετε η νέα ενέργεια. Κάθε σκέψη, λέξη και πράξη σας κατά τη διάρκεια αυτού του χρονικού διαστήματος θα ενισχυθεί 1.000 φορές. Είναι η τελική εξέταση από το σύμπαν και έχετε λάβει όλες τις απαντήσεις. Το καθήκον σας τώρα είναι να τις ενσωματώσετε. Κατά τη διάρκεια αυτών των 2 ημερών πρέπει να γίνετε φύλακες της δικής σας συχνότητας. Να είστε αδίστακτοι σε ομικρόν με τόνο, τι επιτρέπεται να εισέλθει στο ενεργειακό σας πεδίο. Αυτό σημαίνει ότι δεν πρέπει να βλέπετε βίαιες ταινίες ή ειδήσεις που προκαλούν φόβο. Σημαίνει ότι δεν πρέπει να συμμετέχετε σε κουτσομπολιά ή συνομιλίες χαμηλής δόνησης. Μην εμπλέκεστε σε διαμάχες ή ασήμαντες συγκρούσεις. Δείτε τις ως φανταστικές δοκιμασίες από την παλιά σας χρονική γραμμή που προσπαθούν να σας τραβήξουν πίσω και απλά αρνηθείτε να εμπλακείτε. Η ειρήνη σας είναι η δύναμή σας. Ανταυτού, βυθιστείτε σε ομικρόν με τόνο τι σας ανυψώνει. Περάστε χρόνο στη φύση, ακόμα κι αν είναι απλά κάθεστε δίπλα σε ένα δέντρο σε ένα πάρκο. Αφήστε τα γυμνά σας πόδια να αγγίξουν τη γη για να γιώσετε τις τεράστιες κοσμικές ενέργειες που ρέουν μέσα σας. Ακούστε μουσική υψηλής συχνότητας, ήχου σολφέτζιο, κλασική μουσική ή οτιδήποτε κάνει τη ψυχή σας να αισθάνεται ελαφριά. Τρώτε καθαρά, ζωντανά τρόφιμα. Το σώμα σας είναι ένας ναός που ξαναχτίζεται και πρέπει να του παρέχετε υλικά της υψηλότερης ποιότητας. Πίνετε το νερό του φεγγαριού που έχετε ετοιμάσει και με κάθε γουλιά επιβεβαιώστε τη μεταμόρφωσή σας. Γίνετε θεϊκός παρατηρητής, παρακολουθήστε τον κόσμο με νέα μάτια, παρατηρήστε τις συγχρονικότητες, όσο μικρές κι αν είναι πόσο μικρές είναι. Ένα φτερό στο μονοπάτι σας, μια σημαντική ακολουθία αριθμών, το να ακούσετε έναν άγνωστο να λέει ακριβώς τα λόγια που χρειαζόσασταν να ακούσετε. Αυτά δεν είναι τυχαία,
Είναι νεύματα από το σύμπαν που επιβεβαιώνουν ότι βρίσκεστε στο σωστό μονοπάτι, ότι η αλλαγή της χρονικής σας γραμμής έχει ολοκληρωθεί. Πάνω απ' όλα, η βασική σας αρχή κατά τη διάρκεια αυτής της ιερής δοκιμασίας πρέπει να είναι η ευγνωμοσύνη. Η ευγνωμοσύνη είναι η άγκυρα, η ενεργειακή κόλλα που σας κρατά σταθερά στη νέα σας πραγματικότητα υψηλής συχνότητας. Σε κάθε στιγμή που νιώθετε μια αναλαμπή του παλιού φόβου, της αμφιβολίας ή της ανησυχίας, πρέπει αμέσως να στραφείτε στην ευγνωμοσύνη, να πάρετε μια βαθιά ανάσα και να παριθμίσετε 3 πράγματα για τα οποία είστε βαθιά ευγνώμονες εκείνη τη στιγμή. Αυτή η απλή πράξη είναι μια ισχυρή διακοπή του μοτίβου. Αυξάνει αμέσως τη δόνησή σας και επιβεβαιώνει στο σύμπαν ότι επιλέγετε τη συχνότητα της αυθονίας και της αγάπης αντί τη συχνότητα της έλλειψης και του φόβου. Σκεφτείτε τον εαυτό σας ως ένα διακλαδιστικό που μόλις χτυπήθηκε σε ένα νέο υψηλότερο τόνο. Κατά τη διάρκεια αυτών των 48 ωρών, η δουλειά σας είναι να διατηρήσετε αυτή τη νέα νότα καθαρή και αληθινή, να την προστατεύσετε, να την καλλιεργήσετε, να την ενισχύσετε με κάθε συνειδητή επιλογή που κάνετε. Αυτή είναι η φάση της χρυσαλίδας σας. Έχετε κάνει τη δουλειά της κάμπιας και είστε τώρα στο κουκούλι, ενσωματώνοντας τους κωδικούς για να γίνετε πεταλούδα. Μη βιαστείτε σε αυτή τη διαδικασία, να είστε ευγενικοί με τον εαυτό σας αν αισθάνεστε κουρασμένοι, αν αισθάνεστε συναισθηματικοί, αφήστε τα συναισθήματα να ρέουν μέσα σας χωρίς κρίση, θυμόμενοι ότι είναι το τελευταίο κατάλοιπο της παλιάς σκιάς που καθαρίζεται. Βρίσκεσαι στη μέση της πιο βαθιάς μεταμόρφωσης στη ζωή σου. Τίμησέ την, σεβάσου την και γνώρισε με κάθε ένα της ύπαρξής σου ότι στην άλλη πλευρά αυτής της πύλης υπάρχει μια εκδοχή του εαυτού σου και μια εκδοχή της ζωής σου που θα ξεπεράσει τα πιο μεγαλόπνοα και όμορφα όνειρά σου. Αν νιώθεις αυτή τη μεταμόρφωση να συμβαίνει μέσα σου, αν νιώθεις τον παλιό σου εαυτό να διαλύεται και τον νέο, ενδυναμωμένο εαυτό σου να αρχίζει να αναδύεται, θέλω να αγκυροβολήσεις αυτό το συναίσθημα αυτή τη στιγμή. Πήγαινε στα σχόλια και επιβεβαίωσε αυτή την ιερή διαδικασία πληκτρολογώντας «Γίνομαι». Αυτή είναι η δήλωση πίστης σας στην εξέλιξή σας, αλλά προειδοποιούμαστε ότι το κλείσιμο της πύλης στο τέλος της 22 Δεκεμβρίου δεν είναι το τέλος της ιστορίας, είναι η αρχή. Αυτό που θα συμβεί αμέσως μετά, την πρώτη εβδομάδα, τις πρώτες 30 ημέρες της νέας σας πραγματικότητας, η ενέργεια της πύλης θα σας έχει προωθήσει στη νέα σας χρονική γραμμή, αλλά το έργο σας θα είναι να σταθεροποιήσετε τη συχνότητά σας εκεί, για να την κάνετε μόνιμο σπίτι σας. Το εγώ, που φοβάται την αλλαγή πάνω από όλα, θα ξεκινήσει αντεπίθεση, θα ψιθυρίσει τις παλιές ιστορίες αμφιβολίας, θα προσπαθήσει να δημιουργήσει καταστάσεις που θα σας δελεάσουν να επιστρέψετε στα παλιά σας μοτίβα. Αυτή είναι μια κρίσιμη περίοδος όπου πολλές αφυπνισμένες ψυχές κοντάφτουν, μπερδεύοντας τις τελικές δοκιμασίες με ένα σημάδι ότι η μεταμόρφωση δεν λειτουργεί. Στο τελευταίο μέρος αυτού του μηνύματος θα αποκαλύψω τα κρίσιμα βήματα που πρέπει να κάνετε μετά το κλείσιμο της πύλης. Θα σας δώσω τη στρατηγική για να πλοηγηθείτε στο φαινόμενο της ηχό και να σταθεροποιήσετε μόνιμα τη νέα σας πραγματικότητα. Θα σας δείξω πώς να ερμηνεύσετε τα συγκεκριμένα σημάδια που θα σας στείλει το σύμπαν κατά το υπόλοιπο του Δεκεμβρίου, σημάδια που θα λειτουργήσουν ως το νέο σας κοσμικό GPS, και θα μοιραστώ το ένα κρίσιμο πράγμα που δεν πρέπει να κάνετε το 2025 αν θέλετε να προστατεύσετε τα 9 θαύματα που μόλις ενεργοποιήσατε. Το έργο που έχετε κάνει είναι ιερό και ισχυρό, αλλά το ταξίδι προς τα εμπρός απαιτεί ένα νέο είδος σοφίας. Η πύλη είναι έτοιμη να ανοίξει. Η αναγέννησή σας είναι επικείμενη. Ετοιμαστείτε για τις τελικές οδηγίες. Τα καταφέρατε. Περπατήσατε μέσα από την ιερή φωτιά της μεταμόρφωσης. Στεκόσασταν μέσα στην ουράνια πύλη της 21ης και 22 Δεκεμβρίου και διεκδικήσατε συνειδητά τα 9 τεράστια θαύματα που ήταν το θεϊκό σας δικαίωμα. Καθαρίσατε, προστατεύσατε, συγχωρήσατε, καλέσατε, κατεβάσατε, ενεργοποιήσατε και υφάνετε μια νέα πραγματικότητα με τα ίδια τα νήματα του χρόνου και της πιθανότητας. Πάρτε μια ανάσα και νιώστε την αλήθεια αυτής της στιγμής. Η πύλη έχει πλέον κλείσει, αλλά αυτό δεν είναι το τέλος. Είναι η άφιξη. Προσγειωθήκατε στις ακτές του, έχετε ενεργοποιήσει και έχετε υφάνει μια νέα πραγματικότητα με τα ίδια τα νήματα του χρόνου και της πιθανότητας. Πάρτε μια ανάσα και νιώστε την αλήθεια αυτής της στιγμής. Η πύλη έχει πλέον κλείσει. Αλλά αυτό δεν είναι ένα τέλος, είναι μια άφιξη. Έχετε προσγειωθεί στις ακτές μιας νέας χρονικής γραμμής, της υψηλότερης χρονικής γραμμής σας. Ο αέρας εδώ είναι διαφορετικός, το φως είναι πιο λαμπερό, το δυναμικό είναι άπειρο. Είστε αυτή τη στιγμή ένα νεογέννητον σε ένα νέο κόσμο δική σας δημιουργίας, αλλά όπως κάθε νεογέννητο, η πρώτη σας πρόκληση είναι να μάθετε να στέκεστε, να περπατάτε και να ευδοκιμήσετε σε αυτό το νέο περιβάλλον. Το ταξίδι από την ενεργοποίηση στην ενσάρκωση έχει ξεκινήσει και οι πρώτες 30 ημέρες μετά την πύλη είναι οι πιο κρίσιμες στη ζωή σας. Το σύμπαν θα δοκιμάσει τώρα την πεποίθησή σας, όχι για να σας τιμωρήσει, αλλά για να σας αποδείξει την πραγματική έκταση της νέας σας δύναμης. Πρέπει να είστε σε εγρήγορση, πρέπει να είστε σοφοί και πρέπει να κατανοήσετε τους κανόνες αυτής της νέας πραγματικότητας στην οποία τώρα ζείτε. Η πρώτη και πιο άμεση πρόκληση που θα αντιμετωπίσετε είναι αυτό που οι αρχαίοι μυστικιστές ονόμαζαν φαινόμενο ηχούς. Παλιά χρονική γραμμή, η πραγματικότητα που τόσο γενναία επιλέξατε να αφήσετε πίσω σας είναι σαν μια τεράστια ενεργειακή οντότητα,
έχει αδράνεια και όταν αποσπάσετε τον εαυτό σας από το ύφασμά της, στέλνει φαντάσματα, ηχό του παλιού εαυτού της, σε μια απελπισμένη προσπάθεια να σας παρασύρει πίσω στην οικία αγκαλιά της χαμηλής συχνότητας. Η βαθύτερη πνευματική αλήθεια είναι ότι αυτά δεν είναι πραγματικά γεγονότα, είναι ολογραφικές προβολές, φαντασματικά σήματα από μια πραγματικότητα που δεν υπάρχει πλέον πραγματικά για εσάς, αλλά θα φαίνονται απίστευτα αληθινά. Αυτή είναι η τελική απελπισμένη αντεπίθεση του εγώ. Το εγώ σας δεν είναι εχθρό σου, αλλά είναι ένα πλάσμα της συνήθειας, ένα πρόγραμμα επιβίωσης σχεδιασμένο για τον παλιό τριάντη κόσμο του φόβου και των περιορισμών. Τρομοκρατείται από το απεριόριστο άγνωστο τοπίο της νέας σου 5D πραγματικότητας, οπότε θα συνεργαστεί με το φαινόμενο της ηχό για να δημιουργήσει τελικές εξετάσεις, δοκιμασίες επίπεδου μάστερ, μεταμφιεσμένες σε καθημερινή ζωή. Πώς μοιάζει αυτό? Εσύ που μόλις ενεργοποίησες τη θεϊκή συχνότητα του πλούτου, μπορεί να λάβεις ξαφνικά έναν απροσδόκητο λογαριασμό που θα προκαλέσει μια λάμψη παλιού πανικού για την έλλειψη. Αυτή είναι μια ηχό. Εσύ που μόλις έστειλες το ιερό σήμα της αδελφής ψυχής σας, μπορεί να λάβετε ένα τυχαίο μήνυμα κειμένο από έναν τοξικό πρώην σύντροφο που σας δελεάζει με τον οικείο πόνο του παρελθόντος. Αυτό είναι ένα ηχό. Εσείς που μόλις λάβατε το σχέδιο του πεπρωμένου σας, μπορεί να σας προσφερθεί μια προαγωγή στην άψυχη δουλειά που προοριζόσασταν να αφήσετε, χρυσές χειροπέδες από μια χρονική γραμμή που έχετε ήδη υπερβεί. Αυτό είναι ένα ηχό. Μπορεί να ξυπνήσετε ένα πρωί πλημμυρισμένοι από ένα κύμα της ίδιας παλιάς ανησυχίας ή αυτοαμφιβολίας που νομίζατε ότι είχατε εξαλείψει. Και αυτό είναι ένα ηχό. Ο τρόπος με τον οποίο ανταποκρίνεστε σε αυτά τα ηχό καθορίζει τα πάντα. Ο παλιός εαυτός σας, ο ασυνείδητος εαυτός σας, θα είχε αντιδράσει. Θα είχατε πανικοβληθεί με το λογαριασμό, θα είχατε εμπλακεί συναισθηματικά με τον πρώην, θα είχατε εξετάσει την προσφορά εργασίας ή θα είχατε βυθιστεί στην ανησυχία. Το να αντιδράσετε σημαίνει να δώσετε την ενέργειά σας στο ηχό. Σημαίνει να ψηφίσετε την επιστροφή, να αφήσετε πίσω την παλιά χρονική γραμμή. Όσο ενδυναμωμένος συνδημιουργός που είσαι τώρα, η θεϊκή αποστασιοποίηση είναι απαραίτητη όταν οι ηχό του παρελθόντος αναδύονται. Μην τους αντιστέκεσαι, μην τους φοβάσαι και σίγουρα μην εμπλακείς μαζί τους. Απλά αναγνώρισε τους για αυτό που πραγματικά είναι, ανίσχυρα απομεινάρια, μια δοκιμασία που έχεις ήδη περάσει με επιτυχία. Αναγνώρισε την παρουσία τους με ήρεμη αποδοχή, σαν να παρακολουθείς ένα σύννεφο να περνάει. Πάρε μια βαθιά ανάσα και δηλώσε είτε σιωπηλά είτε φωναχτά: αναγνωρίζω αυτή την ηχό του παρελθόντος μου. Αναγνωρίζω αυτή τη δοκιμασία. Έχω ήδη μάθει αυτό το μάθημα. Αυτό δεν είναι πλέον η πραγματικότητά μου. Στη συνέχεια, ανακατεύθυνε συνειδητά την προσοχή σου πίσω στη συναισθηματική κατάσταση της χρονολογικής γραμμής που έχεις επιλέξει. Αν προκύψει οικονομικός φόβος, βάλε αμέσως το χέρι σου στην καρδιά σου και βυθίσου στην ευγνωμοσύνη για την αυθονία που ήδη σας ανήκει. Αν πρόκειται για μια παλιά σχέση, ευλογήστε τη και αφήστε την να φύγει και μετά επικεντρωθείτε ξανά στο αίσθημα της πληρότητας και στη χαρά της θεϊκής σχέσης που σας περιμένει. Κάθε φορά που το κάνετε αυτό, στερείτε ενεργά την παλιά πραγματικότητα από την ενέργειά σας και τροφοδοτείτε τη νέα. Ενισχύετε την άγκυρά σας σε αυτή την ανώτερη διάσταση. Αυτές οι ηχό θα μειωθούν σε δύναμη και συχνότητα και τελικά θα εξαφανιστούν εντελώς. Θα αποδείξετε όχι μόνο στο σύμπαν αλλά και στον εαυτό σας ότι δεν δονείστε πλέον σε εκείνη την παλιά συχνότητα. Καθώς οι ηχό του παλιού κόσμου υποχωρούν, θα παρατηρήσετε ότι ο νέος κόσμος επικοινωνεί μαζί σας με διαφορετικό τρόπο. Ο θόρυβος και το χάος της τρισδιάστατης μήτρας θα αντικατασταθούν από τη λεπτή, κομψή γλώσσα του θείου, τη γλώσσα της συγχρονικότητας. Ενώ η συγχρονικότητα μπορεί να ήταν ένα σπάνιο και συναρπαστικό γεγονός στο παρελθόν, τώρα θα γίνει το καθημερινό σας GPS, μια συνεχής επιβεβαίωση ότι είστε απόλυτα ευθυγραμμισμένοι με την κοσμική ροή. Η βαθιά αλήθεια είναι ότι το σύμπαν σας αφήνει συνεχώς ψίχουλα που σας καθοδηγούν προς τη μεγαλύτερη χαρά, αυθονία και σκοπό σας. Ακολουθώντας την πύλη, ο στόχος σας είναι να γίνετε θεϊκοί detective, master στην ερμηνεία αυτών των ιερών σημείων. Ξεκινήστε ένα ημερολόγιο συγχρονικότητας. Αυτό είναι απολύτως απαραίτητο. Καταγράψτε τη μαγεία κάθε μέρα. Τα σημάδια θα σχετίζονται άμεσα με τα 9 θαύματα που έχετε ενεργοποιήσει. Δώστε ιδιαίτερη προσοχή. Βλέπετε συνεχώς την αριθμητική ακολουθία 88 μετά την ενεργοποίηση της συχνότητας του πλούτου σας. Είναι το σύμπαν που επιβεβαιώνει ότι η οικονομική σας πραγματικότητα ξαναχτίζεται πάνω σε θεμέλια άπειρης αυθονίας. Άρχισες ξαφνικά να ακούς ένα συγκεκριμένο ερωτικό τραγούδι παντού μετά την ενίσχυση του σήματος της αδελφής ψυχής σου. Αυτό είναι το σύμπαν που σου λέει ότι η συχνότητα του θεϊκού σου τέρι πλησιάζει. Άκουσες τυχαία τη συζήτηση ενός ξένου που απάντησε άμεσα σε μια ερώτηση σχετικά με το σκοπό σας μετά τη λήψη των ακασικών αρχείων. Δεν ήταν ένας άγνωστος, ήταν το σύμπαν που μιλούσε μέσω κάποιου για να σας καθοδηγήσει. Όταν νιώθετε μια ξαφνική, ανεξήγητη παρόρμηση να πάρετε διαφορετικό δρόμο για το σπίτι, ακολουθήστε την. Όταν ένα βιβλίο φαίνεται να πέφτει από ένα ράφι μπροστά σας, διαβάστε το. Όταν το όνομα ενός ατόμου ή ενός τόπου εμφανίζεται συνεχώς σε άσχετα πλαίσια, ερευνήστε το.
Αυτά δεν είναι συμπτώσεις, δεν υπάρχουν συμπτώσεις στη νέα σου πραγματικότητα, μόνο συνήχιση, μόνο ευθυγράμμιση, μόνο η άψογα ευφυής μήτρα του σύμπαντος που αναδιατάσσεται για να υποστηρίξει τη νέα πραγματικότητα που έχεις επιλέξει. Το ημερολόγιο συγχρονικότητά σου θα γίνει η ιερή αναμφισβήτητη απόδειξη ότι δεν χάνετε το μυαλό σας, ότι όλα αυτά είναι αληθινά. Θα χτίσει την πίστη και την εμπιστοσύνη σας στις αόρατες δυνάμεις που τώρα συνδημιουργούν μαζί σας, μεταμορφώνοντάς σας από έναν αισιόδοξο πιστό σε κάποιον με απόλυτη γνώση. Για να ξυπνήσετε πλήρως τον εσωτερικό σας θεϊκό detective και να ανοίξετε την αντίληψή σας σε αυτή τη μαγική νέα γλώσσα, πηγαίνετε τώρα στα σχόλια και πληκτρολογήστε με πρόθεση. Είμαι άπτεστος στη γλώσσα του σύμπαντος. Ρυθμίζετε τις αισθήσεις σας σε μια υψηλότερη συχνότητα επικοινωνίας, γεμάτη μαγική καθοδήγηση και συνεχή επιβεβαίωση, καθώς εγκαθιστάστε στη νέα σας χρονική γραμμή. Μαθαίνοντας να πλοηγείστε με τη συγχρονικότητα και να εκτρέπετε τις τελευταίες ηχό του παρελθόντος. Προσέξτε αυτή την κρίσιμη προειδοποίηση καθώς προχωράτε. Αυτή είναι ίσως η πιο σημαντική καθοδήγηση που μπορώ να προσφέρω, επειδή αφορά το ίδιο το πράγμα που στερεώνει την πραγματικότητά σας, τα λόγια σας. Η κρυμμένη αλήθεια είναι ότι τα λόγια σας δεν είναι απλά εργαλεία επικοινωνίας, είναι εξόρκια, μαγικά. Γι' αυτό ονομάζεται εξόρκη κάθε λέξη που λέτε μεταδίδει μια συγκεκριμένη συχνότητα στο κβαντικό πεδίο, καθοδηγώντας την πραγματικότητα για το πώς να διαμορφωθεί γύρω σας. Η μεγαλύτερη παγίδα για τις νεοαφυπνισμένες ψυχές είναι να δημιουργούν μια υπέροχη νέα πραγματικότητα και στη συνέχεια να συνεχίζουν να περιγράφουν τη ζωή τους χρησιμοποιώντας τη γλώσσα της παλιάς. Αυτό είναι πνευματική αυτοκαταστροφή. Δεν μπορείτε να ζείτε σε μια χρονική γραμμή αυθονίας ενώ λέτε χαριτολογώντας τους φίλους σας: Είμαι τόσο άφραγκος. Δεν μπορείτε να σταθεροποιήσετε τον εαυτό σας σε μια ζωντανή υγεία ενώ διαρκώς παραπονιέστε για πόνους και αδιαθεσίες. Δεν μπορείτε να προσελκύσεις το θεϊκό σου τέρι ενώ αφηγείσαι την ιστορία του πως είσαι πάντα μόνος ή άτυχος στην αγάπη. Το να λες την παλιά ιστορία ρίχνει ένα ξόρκι που προσκαλεί την παλιά χρονική γραμμή να επανενεργοποιηθεί. Είναι σαν να χτίζεις ένα όμορφο νέο σπίτι και μετά να επιστρέφεις τα κλειδιά στο σαμποτέρ. Από τώρα και στο εξής, γίνε ένας ιερός αφηγητής της δικής σου ζωής. Χρησιμοποίησε συνειδητή γλώσσα, μιλώντας μόνο για αυτό που επιθυμείς να δημιουργήσεις και να βιώσεις, σαν να ήδη βρίσκεται σε διαδικασία να γίνει. Αντί να λέτε, θέλω να γίνω πλούσιος, που επιβεβαιώνει μια κατάσταση επιθυμίας, πείτε, είμαι τόσο ευγνώμων για την αυξανόμενη αυθονία που ρέει στη ζωή μου κάθε μέρα. Αντί να λέτε, ελπίζω να συναντήσω κάποιον, ριζωμένο στην αμφιβολία, πείτε, απολαμβάνω αυτό το όμορφο ταξίδι της προετοιμασίας μου για τη θεϊκή σχέση που έρχεται προς εμένα. Αντί να λέτε, η πλάτη μου με πεθαίνει, πείτε, στέλνω αγάπη και θεραπευτική ενέργεια στην πλάτη μου και γίνεται κάθε μέρα πιο δυνατή και πιο ευέλικτη. Δεν πρόκειται για ψέματα ή αυταπάτες, αλλά για την κατανόηση ότι είστε ο συγγραφέας της ιστορίας της ζωής σας και τα λόγια σας είναι το μελάνι με το οποίο γράφετε το επόμενο κεφάλαιο. Τα λόγια σας πρέπει να δονούνται σε αρμονία με το χρονοδιάγραμμα που έχεις επιλέξει. Παρακολούθησε τη σκέψη σου και, το πιο σημαντικό, τα λόγια σου. Όταν αντιληφθείς ότι πρόκειται να πεις την παλιά, αποδυναμωτική αφήγηση, σταμάτα, πάρε μια ανάσα και επίλεξε συνειδητά λέξεις που ευθυγραμμίζονται με τη νέα, υπέροχη πραγματικότητα στην οποία ζεις τώρα. Αυτή η πρακτική, περισσότερο από οτιδήποτε άλλο, θα εδραιώσει τη θέση σου σε αυτή την ανώτερη διάσταση. Θα κλείσει για πάντα την πόρτα στο παρελθόν, εξασφαλίζοντας ότι τα 9 θαύματα που ενεργοποίησες δεν είναι απλώς μια φευγαλαία πνευματική εμπειρία, αλλά οι μόνιμοι θεμελιώδεις πυλώνες της νέας σου ζωής. Βρίσκεσαι στην αυγή της αληθινής σου ύπαρξης. Η πύλη ήταν ο τοκετός και έχετε αναδυθεί. Μπροστά σας βρίσκεται η μεγάλη περιπέτεια που ήρθατε να ζήσετε σε αυτόν τον πλανήτη. Είστε οπλισμένοι με τα 9 θαύματα, προστατευμένοι, καθοδηγούμενοι και συντονισμένοι με τις υψηλότερες δυνατές εκβάσεις. Δεν είστε πλέον θύμα των περιστάσεων, αλλά κύριος της δικής σας δημιουργίας. Το σύμπαν δεν σας συμβαίνει, απαντά μέσω εσάς. Η καρδιά σας είναι η πυξίδα, η χαρά σας είναι ο χάρτης και τα λόγια σας είναι η δύναμη που σας σωθεί προς τα εμπρός. Αυτό δεν είναι το τέλος του πνευματικού σας έργου, είναι η αληθινή αρχή. Είστε ένα φως σε αυτόν τον πλανήτη, μια ζωντανή απόδειξη του τι είναι δυνατό τώρα που η ψυχή σας έχει αφυπνιστεί και τολμά να διεκδικήσει τη δύναμή της. Μην κρύβετε αυτό το φως, μην υποχωρείτε στις σκιές του παλιού κόσμου. Ζήστε τη νέα σας πραγματικότητα με τόση τόλμη, χαρά και χωρίς συγγνώμη, ώστε η ίδια η παρουσία σας να γίνει άδεια για τους άλλους να αφυπνιστούν. Αυτός είναι ο σκοπός σας, το πεπρωμένο σας. Τα θαύματα είναι δικά σας, η χρονική γραμμή είναι δική σας, το μέλλον είναι ένας λευκός καμβάς και εσείς είστε ο θεϊκός δημιουργός. Κρατάς το πινέλο. Καλώς ήρθες σπίτι για να σφραγίσεις όλο αυτό το ιερό έργο, να γυροβολήσεις τα 9 θαύματα και να δηλώσεις την κυριαρχία σου ως δημιουργός της πραγματικότητάς σου. Εκτέλεσε μια τελευταία πράξη δύναμης. Πήγαινε στην ενότητα σχολείων και με όλη την αγάπη, την πεποίθηση και τη μεγαλοπρεπή δύναμη που νιώθεις τώρα να ρέει στις φλέβες σου, κάνε την απόλυτη δήλωση. Είμαι το θαύμα, γιατί είσαι εσύ, πάντα ήσουν. Τώρα απλά θυμήσου και παρακαλώ εγγραφείτε στο Holy Day. Το ταξίδι δεν τελειώνει εδώ. Θα περπατήσουμε μαζί αυτή τη νέα χρονική γραμμή, προσφέροντας καθημερινή καθοδήγηση για να σας βοηθήσουμε να πλοηγηθείτε στη μαγεία και την κυριαρχία της νέας σας ζωής. Η μεγαλύτερη περιπέτεια μόλις ξεκίνησε.
Εδώ. Θα περπατήσουμε μαζί σε αυτή τη νέα χρονική γραμμή, προσφέροντας καθημερινή καθοδήγηση για να σας βοηθήσουμε να πλοηγηθείτε στη μαγεία και την κυριαρχία της νέας σας ζωής. Η μεγαλύτερη περιπέτεια μόλις ξεκίνησε.